Ωραία, Στέργιο! Ο Στέργιος τώρα είναι μες στη χαρά. Ωραία, Στέργιο! Έχει και ύφος. Έτσι δεν είναι Στέργιο? Και εγώ θέλω να κάνω μπορολέ. Είναι εύκολο. Πολύ εύκολο, απλά κρατιέσαι τα χαλινάρια. Αλήθεια, μόνο αυτό. Και φτιάχνεις και θα κρατήσει αυτό το άλογο. Άγριο, Αλήθεια. άγριο είναι. Μου φαίνεται πολύ ωραίο αυτό το λογάκι. Αυτό είναι άγριο και με έκανε hip hop. Έκανε hip hop, σε χόρευε κορίτσια, δεν ανεβαίνουμε εκεί πάνω. Κατεβείτε, κατέβαινε.